Για πες μας, Γιάννη, το ιστορικό. Εκεί που περπατάγα στη Χάλιδον, βρήκα το πορτοφόλι. Στην οδό Χάλιδον. Ναι. Το οποίο μόλις το είδες. Μόλις το βρήκα, λέω τώρα τι άλλο κάνω. Το ανοίγω, είδα τα 50 μέσα. Πόσα? Είδα τα 50 που είχε μέσα. 50 ευρώ, ναι. Καμιά δεκαετία ήταν πάνω από 10. Πάνω από 10. Ναι, και λέω τι το κάνω. Πήγα στη Μητρόπολη. Το πήγε στη Μητρόπολη στην εκκλησία. Στην εκκλησία. Εντάξει, είχε δουλειά και ο Βασιλιανός. Το πήγε στον Παπά, τον Παπαστριάνο να το δώσεις. Ναι, αλλά είχε δουλειά και το πήγα πάνω στον πρωτοσύγγελο πάνω το. Είχε δουλειά ο Παπαστριάνος και το πήγες στα γραφεία της Μητρόπολης. Ναι. Και σε ποιον το παρέδωσες? Στον πρωτοσύγγελο. Στον πρωτοσύγγελο, τον πατέρα Δαμασκηνό. Ναι. Του το έδωσα και πήρε τηλέφωνο και δεν βρέθηκε ο κάτοχος. Βρέθηκε ο κάτοχος. Δεν μου λες, και Γιάννη, έτσι ειλικρινά θέλω να μου πεις. Όταν το βρήκες στο πορτοφόλι, δεν σου πέρασε από το μυαλό να πάρεις τα χρήματα και να δώσεις το πορτοφόλι? Δεν θα άλλαζε τίποτα. Τι θα άλλαζε? Δεν θα άλλαζε τίποτα πού? Στη ζωή σου γενικά? Αυτό τι θα άλλαζε τίποτα. Δεν σου πέρασε από το μυαλό σου να τα πάρεις τα χρήματα? Τι άλλο θα πάρεις? Ναι. Εσύ εργάζεσαι, κύριε Γιάννη? Ναι, εργάζομαι. Εργάζεσαι. Εκεί που εργάζεσαι, πόσα χρήματα παίρνεις? Ένα μοιάτικο και ήταν. Πόσο? Ένα μοιάτικο και ήταν αυτά. Ένα μηνιάτικο και ήταν αυτά τα χρήματα. Μάλιστα. Και μένεις στο ενίκιο? Και προς και ενίκιο. Μάλιστα. Και δεν σου λείψανε, αν και τα έδωσες? Καθόλου. Τι σκέφτηκες εκείνη τη στιγμή? Ότι ο άλλος... Θα το δω, γιατί ξένα είναι, δεν κάνω. Και ότι ο άλλος μπορεί να έχει κι άλλος ανάγκη. Οπότε τα έδωσες γιατί σκέφτηκες ότι... Αλλού είναι ξένα, δεν κάνω. Είναι ξένα.